Τα Χριστούγεννα είναι ωραίο να είσαι παιδί. Φέτος τα καταστήματα Wind κάνουν δώρα σε όλους, χωρίς κλήρωση. Απλά, με κάθε σύνδεση. Για τα μεγάλα παιδιά, Nintendo Wii, φορητό DVD player, πλοηγός Mio και δωροεπιταγές των 100 ευρώ. Μαζί το συλλεκτικό CD Μαζού, Ενδεζού και Ζουζούνια για όλα τα μικρά παιδιά.